20 χρόνια δημοσιογραφία με άποψη. Για ακροατές με κριτική σκέψη. Ήχο 99,8. Αίσθηση αρκετή παλιότερα ότι θα το βρίσκαμε μπροστά μας. Λοιπόν, θα σας πάω στον Αθερνόλακο, σε αυτό το εργοστάσιο παραγωγής ρεύματος που έχει γίνει στην περιοχή μας, με όλα αυτά τα ωφέλη που υποτίθεται ότι θα ερχότανε, με το προσωπικό που θα πήγαινε εκεί για δουλειά, τέλος πάντων στον Αθερνόλακο, από την περιοχή μας κυρίως, από τους όμορους δήμους, με δρόμους που θα κατασκευαζόταν, με θυμάστε τι είχε γίνει τότε και τι μας είχαν τάξει προκειμένου να κατασκευαστεί αυτό το εργοστάσιο. Λοιπόν, τώρα συμβαίνει το εξής, και αν είναι λάθος οι πληροφορίες, κύριε Κώστα, καλημέρα σας. Μπορείτε να με διορθώσετε. Καλημέρα σας από την Ιεράπετρα. Στον Αθερνόλακο λοιπόν έχουμε πάει, το οποίο τι συμβαίνει τώρα. Υπάρχουν κάποιοι μόνιμοι υπάλληλοι, δεν ξέρω τον αριθμό, και υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που δουλεύουν με σύμβαση πεντάμινη, εξάμινη, οχτάμινη, δεν ξέρω ακριβώς ποια σύμβαση. Ένας από αυτούς είναι και ο κύριος Κώστας που είναι μαζί μας, οι οποίοι σήμερα το πρωί έχουν κάνει κατάληψη στην πύλη του εργοστασίου προκειμένου να διεκδικήσουν τα αυτονόητα. Μου έλεγε ένας άλλος φίλος προηγουμένως, κύριε Κώστα, ότι είναι 10 εργαζόμενοι που με τα εκτός έδρας και τα λοιπά τους κατεβαίνει ένας μισθός 5.000, και υπάρχουν και εργαζόμενοι που είναι με 8 μήνα και παίρνουν 500 ευρώ, 600 ευρώ. Και τώρα αυτοί οι άνθρωποι έχουν πάει στην πύλη, όπου με διορθώνετε, όπου κάνω λάθος με διορθώνετε. Είναι στην πύλη λοιπόν, είχαν κάνει κατάληψη από το πρωί, διεκδικώντας τι, το δικαίωμα στη δουλειά. Για να μας πείτε, κύριε Κώστα, τι ακριβώς έχει γίνει. Κοιτάξτε, να δείτε, να σας πω έτσι περιληπτικά τα χρόνια που είμαι εδώ πέρα, τι αντιμετωπίζουμε και πώς άρχισε για εμάς τους εποχιακά εργαζόμενους η λειτουργία αυτής της μονάδας. Το 2004 που ήρθα πρώτη φορά εγώ εδώ πέρα στο Αθερνόλακο, είχαμε 50 με 60 άτομα εκτός έδρας, το οποίο πέφτανε κάτι μισθή 6, 7 και 8.000 ευρώ. Αυτή η μισθή ήταν πρόκληση. Όταν βλέπαμε τέτοιους μισθούς για εμάς τους εργαζόμενους που παίρναμε τότε 700-900 ευρώ, ήταν η πρόκληση. Ας τα αφήσουμε αυτό το θέμα. Άρχισαν να παίρνουν προσωπικό με 8 μήνες συμβάσεις, και είμαστε τότε, κάναμε στο 8 μήνο 36 άτομα 8 μήνες σύμβαση. Από τα 36 άτομα ήταν 12 φύλακες, ήταν 15 εργάτες, τεχνικό προσωπικό, οδηγό, και είχαμε και δύο θέσεις διοικητικό προσωπικό. Αρχίσανε λοιπόν τα πρώτα χρόνια, κυρούσε δόξα τω Θεώ, κυρούσε καλά το θέμα, δουλεύαμε, βγάζαμε το μεροκάματο, το πηγαίναμε στο σπίτι μας. Αρχίσανε λοιπόν μετά από μερικά χρόνια να αρχίσουν τις 12 θέσεις της πύλης να τις κάνουν 10. Οι 10 έγιναν 8. Πριν δύο χρόνια έγιναν 6. Λέω τώρα ένα παράδειγμα της πύλης, γιατί ακριβώς το ίδιο έγινε και στους εργάτες, το ίδιο έγινε και στους μηχανοτεχνίτες και όλα αυτά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν φτάσαμε, πού φτάσαμε στο σημείο, για να μην σας κουράζω, φτάσαμε σε ποιο σημείο. Μας πετάνε έξω, 8 μήνες συμβάσεις η ΔΕΗ δεν ξαναβγάζει προκήρυξη για 8 μήνες συμβάσεις, βγάζει 6 άτομα μόνο για 60 μεροκάματα, προσέξτε να δείτε, βγάζει 6 άτομα για 60 μεροκάματα και μετά δεν ξέρουμε τι θα γίνει, και την πύλη τα 6 άτομα που μείνανε τη δίνει σε εργολάβο. Ο οποίος εργολάβος το ξέρετε τι θα κάνει, όποιος είναι αυτός ο Α ή ο Β, θα έρθει, θα δίνει στον κόσμο, στον κοσμάκι 3-4 εκατοστάρικα, το πολύ 4,5 εκατοστάρικα. Θα βγάζει αυτός κάποια χρήματα και θα μας πετάξουν μέσα στον κόσμο έξω. Έχουμε φτάσει, παιδιά, σε μια μιζέρια. Τα αντισταθμιστικά ωφέλη του σταθμού. Στην ουσία, τι αντισταθμιστικά ωφέλη, μας πετάνε έξω, χωρίς δουλειά. Η τοπική κοινωνία έχει φτάσει πια στο απροχώρητο. Ξέρετε πολύ καλά τον κόσμο τι περνάει, ακόμα και στα χωριά που λένε δεν πεινάμε. Εμείς αρχίζουμε και πεινάμε. Το λέω και δεν τρεπούμε, αρχίζουμε και πεινάμε ότι δεν έχουμε εργασία, δεν έχουμε ασφάλεια, δεν έχουμε τίποτα. Αποφασίσαμε λοιπόν σήμερα να κάνουμε μια κινητοποίηση στον Αθερνόλακο. Κλείσαμε την πύλη, ζητήσαμε στον διευθυντή, πήγαμε μια επιτροπή αγώνα που κάναμε εκεί μέσα σε αυτά τα 3-4 άτομα να διεκδικήσουμε κάποια πράγματα, τα οποία αν θέλετε μπορούμε να σας αναφέρω, να τα ακούσει ο κόσμος. Ζητήσαμε να κρατηθούν οι θέσεις εργασίας του συμβασιούχους ως έχει. Φύλαξη της πύλης από προκηρύξεις ΔΕΗ με 8 μήνη σύμβαση, και να μην δαθεί σε εργολάβο όπως πάνε να κάνουν αυτή τη στιγμή. Προκήρυξη ξανά σε 8 μήνες συμβάσεις από τη ΔΕΗ για εργάτες και καθαρισμό.
να επανέλθουν οι θέσεις εργασίας για τη γραμματεία και τον οδηγό. Παίρνανε, όπως σας είπα προηγουμένως, παίρνανε δύο άτομα διοικητικό προσωπικό 8,5 σύμβασης. Mm-hmm. Και να καταργήσουν την προκήρυξη, αυτή που βγάλανε τώρα τελευταία, της εργασίας των 60 ημερών. Εμείς ζητάμε να δεσμευτούν και να μας δώσουν μια απάντηση μέσα σε μια εβδομάδα. Διαφορετικά, αν δεν πάρουμε μια απάντηση μέσα σε μια εβδομάδα, θα έρθουμε πολύ δυνατά, με μεγάλη συνειδητοποίηση, και θα κλείσουμε το σταθμό. Ο σταθμός θα κλείσουμε στις διακόπτες, θα σταματήσει. Και με όλες τις συνέπειες που μπορεί να προκύψουν. Ας φέρουν αστυνομίες, ας φέρουν ΜΑΤ, ας μας βάλουν όλους μέσα, ας κάνουν τι θέλουν. Εγώ εκφράζω ένα παράπονο. Ότι οι παππούδες μας σκοτώθηκαν και πολέμησαν για να είμαστε εμείς ελεύθεροι. Και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε ένα αγώνα. Όχι, να τον κάνουμε το αγώνα, όποιο και αν είναι το κόστος. Με όποιο τίμημα. Καταλαβαίνω. Βέβαια. Που έχει φτάσει τώρα η ιστορία. Και έχω τώρα η τοπική κοινωνία εκεί στηρίζει αυτή την κινητοποίηση τη σημερινή. Ναι, τη στηρίζει όσο είναι βέβαια, ενήμερη. Ναι, γιατί δεν το γνωρίζαμε. Δεν το ξέρετε, μπράβο, δεν το ξέρετε. Δεν το ξέρετε ούτε εσείς. Ναι. Με εσάς που μιλήσαμε τώρα με κάποιο σταθμό στη Σιτία, με κινητοποίησεις, ναι. με την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί τη χάρη να είμαι και στην τοπική αυτοδιοίκηση του χωριού μου, θα παλέψουμε την επόμενη εβδομάδα που θα κάνουμε. Διότι πιο πιθανό θα κάνουμε την κινητοποίηση. Το λέω αυτό, κύριε Κώστα, γιατί και η τοπική αυτοδιοίκηση έχει τις ευθύνες της. Δεν ξέρω τι υπέγραψε όταν άρχισε η δημιουργία, δηλαδή πιάνε τα αντισταθμιστικά, ας πούμε. Ναι. Να φτιαχτεί ένας δρόμος, να ασφαλτοστρωθεί ένας δρόμος εκεί γύρω-γύρω από ένα χωριό, από τη Λεύκη, ας πούμε, τι. Ή νομίζω ότι υπήρχε και αυτό το να προσληφθούν άτομα από την Λασίθη, έτσι. Φυσικά, από τις ενημερώσεις που έχουμε, νομίζω ότι μέσα στα αντισταθμιστικά, θα όχι νομίζω, 100% είναι... Ότι πρέπει να πάρει και ανειδίκευτο προσωπικό να εργάζονται με 8,5 συμβάσεις. Και όσοι να μας ξεφτυλίσουν και να μας κόβουν καθημερινά. Οπότε αυτή η σύμβαση τώρα ουσιαστικά τα αντισταθμιστικά πάνε στο κάλο των αχρήστων, καταλαβαίνω. Έτσι. Η Δήμη τώρα, ο Δήμος, ας πούμε, Σιτίας, είναι ενημερωμένος για αυτό το θέμα. Ναι, είχαμε τον αντιδήμαρχο εδώ πέρα, ενημέρωση. Ο Δήμαρχος πιέζει. Ναι. Πιέζουν και οι ίδιοι από εδώ από τη ΔΕΗ. Δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι βέβαια εφικτό. Ναι. Έχουμε κοντά μας και το Συμβούλιο εδώ πέρα, το Μονίμων. Ναι. Θα παλέψουμε όλοι μαζί για ένα καλό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Και οι μόνιμοι είναι σημαντικό. Δηλαδή, σας στηρίζουν σε αυτή την προσπάθεια οι άνθρωποι αυτοί που είναι μόνιμοι. Να στηρίζουν τα παιδιά να είναι καλά, γιατί βλέπουν και αυτοί ότι τα σύννεβα έρχονται. Τώρα θα μας βρέξουν εμάς, σε λίγο καιρό θα βρέξουν και αυτούς. Μάλιστα. Τα κάτω ψέματα. Μάλιστα. Το παλάκι θα πέσει σε λίγο σε αυτούς. Μάλιστα. Και η τοπική κοινωνία λοιπόν ας αναλάβει τις ευθύνες της. Βέβαια. Και η τοπική αυτοδιοίκηση, μην πω και η περιφερειακή διοίκηση. Ναι. Έτσι, γιατί αυτό το εργοστάσιο έγινε όπως έγινε. Έτσι. Ναι, έγινε, αλλά... το δεχτήκαμε. Ναι. Καλώς, κακώς όπως έγινε. Εγώ να σας πω καλό, Δουλεύουν 5 άτομα, δουλεύουν μόνιμο προσωπικό, αλλά μέσα όμως στις θεσμεύσεις ήταν και να δουλεύει και ανεδίκευτο προσωπικό. Εργάτες, φύλαξοι, καθαρίστριες, οδηγοί, διοικητικό προσωπικό, συμβάσεις 8 μήνες. Όχι να μας πετάνε και έξω. Έλεος. Είμαστε σε μια απομονωμένη περιοχή. Ο Σιμίτης κάποτε είπε στου διαόλου τη μάνα. Πραγματικά στου διαόλου τη μάνα γίνεται αυτό το εργοστάσιο. Αλλά τώρα μας στέλνουν και εμάς στο διάολο. Συγγνώμη για την έκφραση, αλλά και εμάς μας στέλνουν εκεί πέρα. Δεν γίνεται. Έχουμε φτάσει στο απροχώρητο. Χρωστάμε, έχουμε οικογένειες, έχουμε τα χρέη μας. Έχουμε και εμείς μια δουλειά. Έτσι λέγαμε ότι κάθε 8 μήνες να δουλεύουμε να παίρνουμε 600-700 ευρώ. Αυτό το μισθό της εξαρτίωσης. Και αυτό μας το κόβουν τώρα. Πώς θα γίνει. Έχουμε αγανακτήσει πια. Εμείς θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε και πάλι αν την ερχόμενη εβδομάδα κάνουμε μια κινητοποίηση, ενημερώσει τον κόσμο και εσείς, αφού είμαστε τώρα στον αέρα και μας ακούει ο κόσμος, ίσως την Τετάρτη θα κάνουμε πάλι κινητοποίηση, ας έρθει όλος ο κόσμος, είναι ένα πρόβλημα κοινωνικό και πρέπει να συμπαρασταθεί στο μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή. Εννοείται για την επόμενη εβδομάδα. Πιστεύω ότι Τρίτη, Τετάρτη, όχι αύριο. Όχι, την επόμενη εβδομάδα. Περιμένετε και δίνετε μια εβδομάδα περιθώριο να απαντήσουν σε αυτά τα αιτήματα που έχετε δώσει. Ναι, να μας δώσουν κάποιες απαντήσεις. Ναι, θα φτάσετε ακόμα και στο κλείσιμο του σταθμού. Φυσικά. Αν δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματα. Ναι, δεν γίνεται. Ο κόσμος και σήμερα που δώσαμε το πρώτο μήνυμα 10 η ώρα και πάλι ήταν. Φώναζα να μην μπει κανείς μέσα. Σεβαστήκαμε τα παιδιά που δουλεύουμε, έχουμε φίλους και συγγενείς και κουμπάρους εδώ μέσα. Σεβαστήκαμε για 2-3 ώρες. Σεβαστήσαμε να τους πείσουμε έξω. Ήταν τα παιδιά της βάρδιας, τα οποία δεν μπορούσαν να κάτσουν πάνω από 14 ώρες μέσα στη βάρδια. Έλεος, και
για τα παιδιά αυτά. Ναι. Αλλά την επόμενη φορά να ξέρουμε ότι δεν θα αντιμετωπίσουν. Θα κλείσουμε το σταθμό, θα πέσουν οι ασφάλειες με όποιο και αν είναι το κόστος. Μάλιστα. Ας έρθουν όποιοι θέλουν, ας έρθουν, ας έρθουν αστυνομία, ας έρθουν τα ΜΑΤ, όποιοι και ας έρθουν. Η πορεία μας είναι μία. Αγώνα και τίποτα άλλο. Αγώνα να διεκδικήσουμε αυτά που μας έχουν τάξει και τώρα μας τα κόβουν. Λοιπόν, κύριε Κώστα, αυτά. Μαζί σας θα είμαστε, ξαναμιλούμε, θα είμαστε σε επαφή για να καλά. Το επικοινωνήσουμε στον κόσμο να το γνωρίζει αυτό. Και ξαναλέω να αναλάβει τις ευθύνες και η τοπική κοινωνία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είχαν υπογράψει τότε τις συμβάσεις με όλα αυτά τα καλούδια που μας έφερνε η ΔΕΗ τότε. Να είστε καλά. Καλή δύναμη, εύχομαι. Να, θα είμαστε σε επαφή. Καλημέρα, καλημέρα κύριε Κώστα, καλημέρα. Λοιπόν, αυτά με τον Αθερινόλακο, φίλες και φίλοι, αυτά συμβαίνουν.